3 γεύματα που μπορείς να ετοιμάσεις από το προηγούμενο βράδυ για να τα φας την επόμενη μέρα το πρωί, γιατί με πήρε ο αδερφός μου ο Γιώργος και μου είπε Σοφία, πολύ ωραία αυτά που μας δείχνεις, με τα βουλάκια και το αβοκάντο που είναι έτσι κομμένο και τις φετούλες δίπλα, τη ριζογκοφρέτα ή τη σκανδιναβική φρυγανιά και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Αλλά εγώ έχω 2 παιδιά το πρωί να πάω στο σχολείο. Του λέω Γιώργο, θα σου δείξω εγώ μερικές διαφορετικές εκδοχές που μπορείς να τα έχεις έτοιμα στο ψυγείο σου από το προηγούμενο βράδυ. Είναι γρήγορα, είναι εύκολα, δεν θέλουν ένα μαγείρεμα. Το παίρνεις το πρωί, το τρως στα γρήγορα ή αν θες, εγώ θα τα κάνω σε μπολάκι. Αν θες, τα κάνεις σε ποτηράκι. Έχω εδώ το ποτηράκι. Δεν έχω. Το ποτηράκι αυτό που πίνεις στο ποτό σου, αν πίνεις. Αν δεν πίνεις, μπορείς να το χρησιμοποιείς γι' αυτό. Και να το πάρεις και μάξι και να το φας αν θες. Άρα, εκδοχή 1. Cottage, light cottage. Το βάζεις μέσα στο μπολάκι. Πάρα πολύ γρήγορα και εύκολα. Με ένα κουταλάκι. Εάν το χτυπήσεις το cottage με μίξερ, αν έχεις τη διάθεση γι' αυτό και το χρόνο, χτύπα το με μίξερ και θα έχει μια πιο κρεμώδη υφή, το οποίο μαζί με φράουλες και σπόρους τσία και άμα σπάσεις μέσα και λίγες ριζογκοφρέτες ή σκανδιναβικές φρυγανιές, το λες και υγιεινό cheesecake. Ένα cottage, 50 γραμμάρια φράουλες, 10 γραμμάρια σπόρους τσία και ένα σκουπ πρωτεΐνη. Εγώ διαλέγω πρωτεΐνη σοκολάτα, εσύ μπορείς να βάλεις βανίλια. Πηγαίνει και... Ανακατεύουμε καλά, σίγουρα θέλεις λίγο νεράκι. Γίνεται κάπως έτσι, γίνονται πιο κρεμώδες αν έχεις χτυπήσει το cottage στο μίξερ. Θα το βάλω εδώ. Πραγματικά παίρνει 3 λεπτά. Έτοιμο. Θα πήξει στο ψυγείο και θα είναι σαν επιδόρπιο γιαουρτιού. Δεύτερη εκδοχή. Γιαουρτάκι. Είτε 2% είτε 0%. Στο γιαούρτι θα βάλω μπανάνα. Γιαούρτι, ένα σκουπ πρωτεΐνης, 10 γραμμάρια τσία ξανά και πάει και αυτό στο μπολάκι και στο ψυγείο. Αυτή είναι η δεύτερη εκδοχή. Πάμε και για μια τρίτη εκδοχή και η πιο ελαφριά όλων. 50 γραμμάρια ριζάλευρο, νεράκι. Θα το βάλεις σταδιακά και θα ανακατεύεις για να μην κάνεις βόλους. Πρωτεΐνη, φράουλες, 10 γραμμάρια σπόρους τσία. Οι σπόροι τσία, εκτός το ότι βοηθάνε στην παικτικότητα, έχουν ωμέγα 3 και πολύ σημαντικό, δίνουν την αίσθηση κορεσμού. Άρα νιώθεις αρκετά γεμάτος για τις επόμενες ώρες μέχρι να έρθει το επόμενο γεύμα σου. Γι' αυτό τους προσθέτω παντού. Αυτό το τρίτο, με το ριζάλευρο, είναι και πολύ καλό pre-workout. Εγώ δηλαδή, σήμερα για pre-workout θα το φάω. Γιατί είναι ελαφρύ. Ενώ τα γαλακτοκομικά σου δίνουν μια πιο βαριά αίσθηση. Δεν είσαι έτοιμος για προπόνηση μετά. Ίσως για πρωινό με τον καφέ σου είναι καλύτερο. Έτοιμο για το τρίτο. Το καθένα τους παίρνει, 3 λεπτά. Άντε πες αυτό μέχρι να συνηθίσεις λίγο πώς γίνεται το ριζάλευρο να σου πάρει 5 λεπτά. Δεν έχεις δικαιολογία. Δοκίμασέ τα. Πες μας αρέσανε, πες μου αν θέλεις κι άλλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σε δω στο επόμενο βίντεο.